Young. Γιν. Άσπρο. Μαύρο. Ήλιος. Φεγγάρι. Αρσενικό. Θηλυκό. Κωμωδία. Δράμα. Κίνηση. Αδράνεια. Καλό. Κακό. Δημιουργία. Καταστροφή. Ζωή. Θάνατος. Ζούμε σε έναν κόσμο που κυριαρχείται από ζευγάρια αντιθέτων. Δίδυμες δυνάμεις που παλεύουν η μία ενάντια στην άλλη. Άσπρα και μαύρα πουλιά από τάβλη, παγιδευμένα σε μία ατέρμονη μάχη μέχρι το τέλος του χωροχρόνου. Σύμφωνα με τον Ταοισμό, η κάθε αλλαγή προκύπτει από τη μία δύναμη που ανατρέπει την άλλη σε μια αέναη αλληλοδιαδοχή. Οι μέρες γίνονται νύχτες και έτσι έχουμε το χρόνο. Και οι χειμώνες γίνονται καλοκαίρια και έτσι έχουμε εποχές. Και κάπως έτσι συνεχίζονται οι ζωές μας. Σε κύκλους που διαγράφονται από μια διαρκώς ανατρεπόμενη ισορροπία αντιθέτων. Για τη ζωή κάνει κύκλους. Και αν η αναλλαγή τους είναι σταθερή, το αποτέλεσμά τους δεν είναι. Κάθε κύκλος σε στροβιλίζει στη δίνη του, αλλά στο τέλος αφήνει σε κάποιο καινούριο σημείο. Ποτέ δεν ξέρεις τι σε περιμένει στην επόμενη στροφή. Και αυτό είναι το καλύτερο κομμάτι. Καλώς ήρθατε στον κόσμο των singles.